πρότυπη οικία αυτόνομης διαβίωσης αποτελεί μια καινοτόμο δράση σε ευρωπαϊκό επίπεδο, στην οποία έχουμε δημιουργήσει έναν χώρο που είναι ένα πραγματικό σπίτι στις εγκαταστάσεις του ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας, στο οποίο έχουμε ενσωματώσει τις πλέον σύγχρονες τεχνολογίες και αυτοματισμούς για την υποβοηθούμενη διαβίωση των ατόμων. Πω, πρέπει να ξυπνήσω τη γιαγιά. Για να μπούμε στην εφαρμογή. Για να ανάψουμε τα φώτα. Ωραία. Έχει ξεχάσει το παράθυρο ανοιχτό. Τέλεια. Για να ανοίξουμε και το air conditioner δροσιστή. Οι υπηρεσίες τις οποίες στοχεύουμε με την σχεδίαση και ανάπτυξη του συγκεκριμένου χώρου περιλαμβάνουν σχεδίαση υπηρεσιών για την παρακολούθηση ατόμων με συγκεκριμένες χρόνιες ή μη παθήσεις, υποστηρίζοντας μια μεγάλη γκάμα ετερογενών αισθητήρων βιοιατρικής φύσεως, παρακολούθηση κινητικών καταστάσεων των ατόμων και παρακολούθηση περιβάλλοντος χώρου του ηλικιωμένου. Καλημέρα κυρία Μαρία, είναι ώρα να ξυπνήσετε. Σήμερα ο χρόνος έγερσης διήρκει σε 19 δευτερόλεπτα. Μία από τις δράσεις του εργαστηρίου είναι ο κτηριακός αυτοματισμός της πρότυπης οικίας αυτόνομης διαβίωσης και συγκεκριμένα η διασφάλιση ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ο κορμός των αυτοματισμών της έξυπνης οικίας είναι το KNX, ένα παγκόσμιο πρότυπο για κτηριακό και οικιακό αυτοματισμό. Χρησιμοποιούνται επίσης ασύρματοι αισθητήρια διαφορετικών τεχνολογιών και προτύπων όπως είναι το Zigbee, Z-Wave και BLE, που συνεργάζονται και αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, αλλά και με τους αυτοματισμούς του σπιτιού. Αλεξάνδρα, φώτα! Εμείς όμως στο εργαστήριο έχουμε επεκτείνει κατάλληλα το συγκεκριμένο πρωτόκολλο, έτσι ώστε να επικοινωνεί, να συνεργάζεται αποδοτικά και αξιόπιστα με όλους τους αισθητήρες, τους ενεργοποιητές που έχουμε ενσωματώσει και κυρίως έχουμε δώσει έμφαση σε ασύρματες τεχνολογίες πολύ χαμηλής κατανάλωσης, χαμηλού κόστους, μεγάλης ευελιξίας και εύκολης τοποθέτησης, έτσι ώστε να πετύχουμε την μηδενική παρεμβατικότητα στη ζωή του ανθρώπου. Βέβαια. Για να δω πόσο ρεύμα έχουμε καταναλώσει. Όπως πατάλη. 50% παραπάνω το πλυντήριο. 65% η κουζίνα. 80% παραπάνω ο θερμοσύφωνας. Πρέπει να πω στη γιαγιά να κάνουμε οικονομία. Εκτός από τις κλασικές λειτουργίες που μπορεί να προσφέρει μια έξυπνη οικία, όπως είναι η διαχείριση φωτισμού, κλιματισμού, εξαρισμού, ήχου ή ασφάλειας, έχουν αναπτυχθεί και αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης για την βέλτιστη διαχείριση ενέργειας, διασφαλίζοντας οικονομία για το χρήστη, αλλά παράλληλα και μείωση των εκπαιμπόμενων ρήπων διοξειδίου του άνθρακα για το περιβάλλον. Αλεξάνδρα, ανέβασε τη θερμοκρασία 5 βαθμούς, ξυλιάσαμε. Η θερμοκρασία ρυθμίστηκε. Στα πλαίσια των ερευνητικών μας δραστηριοτήτων, έχουμε αναπτύξει τη δική μας λύση, δίνοντας έμφαση στην ολοκληρωμένη χρήση και αλληλεπίδραση με τον χρήστη μέσω φωνητικών εντολών.
Η πλατφόρμα μας λειτουργεί συνδυαστικά με τις τεχνολογίες που περικλεί ένα οικοσύστημα έξυπνης οικίας. Το σύστημα περιέχει τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης και το έχουμε ονομάσει Αλεξάνδρα. Η σχετική πλατφόρμα βασίζεται πλήρως σε λύσεις ανοιχτού κώδικα και το βασικό της πλεονέκτημα είναι ότι υποστηρίζει μεταξύ άλλων και την ελληνική γλώσσα, κάτι που δεν παρέχεται από καμία ερευνητική ή εμπορική λύση και πάντα στο εύρος των υπηρεσιών που προσφέρει. Έχετε 75 παλμούς. Στα πλαίσια του έξυπνου σπιτιού έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα ψηφιακού έξυπνου καθρέφτη, το οποίο προσφέρει πέρα από τις απλές υπηρεσίες ενημέρωσης για το τι καιρό θα κάνει αύριο ή για την κίνηση στους δρόμους, προσφέρει μια σειρά υπηρεσιών βιοιατρικής. Πάνω σε αυτό έχουμε ενσωματώσει κάποιους αλγορίθμους, όπου κοιτώντας και μόνο τον καθρέφτη μπορεί να σου προσφέρει την πληροφορία όπως πόσους παλμούς έχεις εκείνη τη χρονική στιγμή, αλλά και η υπηρεσία την οποία την έχουμε δοκιμάσει και την έχουμε τεστάρει, και αυτή τη στιγμή σχεδιάζουμε να ενσωματώσουμε άλλου τύπου υπηρεσίες σχετικά με την υγεία του ύπατος, για το ζάχαρο κτλ. Ο καιρός σήμερα είναι έθριος με πιθανές βροχοπτώσεις. Το παραμπέλα. Ο έξυπνος καθρέφτης είναι ένα πλήρως αυτοματοποιημένο σύστημα, δεν χρειάζεται καμιά επαφή με τον χρήστη, ούτε να κάνει κάτι. Απλώς κοιτώντας με τον έξυπνο καθρέφτη μπορείς να συλλέγεις όλα αυτά τα δεδομένα. Συμπληρωματικά σε αυτό έχουμε κάνει τον έξυπνο καθρέφτη ένα παράθυρο επικοινωνίας με τους ανθρώπους που εμπλέκονται με την πορεία της υγείας ενός ασθενή, όπως είναι ο φαρμακοποιός του ή ο γιατρός του, ενημερώνοντάς τον εκείνη τη χρονική στιγμή για τα αποτελέσματα των μετρήσεων. Αλεξάνδρα, πού είναι τα κλειδιά μου? Τα κλειδιά σας είναι στην κουζίνα, δίπλα από το ψυγείο. Πάμε. Εδώ, μαζί μου βέβαια. Κοινοβούλια. Ωραία. Πάμε. Έλα, Πάπη. Ένα από τα βασικά μας μελήματα για το σχεδιασμό των υπηρεσιών ήταν η εξασφάλιση τόσο της ασφάλειας όσο και της ιδιωτικότητας του ατόμου. Για το σκοπό αυτά τα δεδομένα που συλλέγονται αποθηκεύονται με τις πλέον σύγχρονες τεχνικές κρυπτογράφησης στις υποδομές του εργαστηρίου και είναι διαθέσιμα μόνο σε όσους πρέπει να έχουν πρόσβαση σε αυτά. Αλεξάνδρα, διάβασέ μου τα mail μου. Έχετε ένα νέο mail από Μαρία. Καλή επιτυχία στις εξετάσεις. Αλεξάνδρα, πες στο Ζαχαρία να φέρει το βιβλίο μου. Στα πλαίσια των ερευνητικών δραστηριοτήτων μας έχουμε αναπτύξει ρομποτικές πλατφόρμες ανοιχτού κώδικα, οι οποίες χρησιμοποιούνται για την αυτοματοποιημένη παροχή προχωρημένων υπηρεσιών. Οι πλατφόρμες αυτές έχουν ενσωματωθεί πλήρως με το σπίτι, με την οικία πρότυπης και αυτόνομης διαβίωσης και συνεργάζονται απόλυτα με την υποδομή επικοινωνιακού και επεξεργαστικού νέφους Atlas. Μέσω αυτής της συνεργασίας μπορεί το ρομπότ και οι ρομποτικές πλατφόρμες να συνεργάζονται με όλο τον αστερισμό ενεργοποιητών και αισθητήρων που έχουμε ενσωματώσει στο χώρο αυτό και κατά αυτόν τον τρόπο να δώσουμε πολύ πιο προχωρημένες υπηρεσίες.
βασιζόμενοι σε τελευταίες τεχνολογίες, προγραμματιστικές και επικοινωνιακές, έχουμε σχεδιάσει και αναπτύξει την δική μας 100% λύση για τέτοιες υποδομές, η οποία έχει χρησιμοποιηθεί σε μια μεγάλη πληθώρα ερευνητικών σενάριων, αλλά είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι να πούμε ότι τα 2 τελευταία χρόνια έχει χρησιμοποιηθεί και σε εμπορικές εφαρμογές, κάτι το οποίο καταδεικνύει την ωριμότητα την οποία έχει πετύχει. Ευχαριστώ, Ζαχαρία. Στα πλαίσια των γενικότερων δράσεων του εργαστηρίου, εστιάζουμε και σε δράσεις που αφορούν την αποτελεσματική εκτέλεση απαιτωτικών αλγορίθμων σε συσκευές με περιορισμένους πόρους. Συνήθως αυτές οι συσκευές είναι ενσωματωμένες, φορητές συσκευές και η λειτουργία τους βασίζεται σε πολύ μικρές μπαταρίες. Τέτοιες συσκευές μπορεί να είναι αισθητήρες, οι οποίοι υπάρχουν είτε πάνω στο ρομπότ της έξυπνης οικίας, είτε σε διάφορα σημεία της έξυπνης οικίας, είτε πάνω σε ανθρώπους που βρίσκονται στην έξυπνη οικία. Ως εκ τούτου, η εκτέλεση ευφυών αλγορίθμων σε τέτοιου είδους συσκευές περιέχει πάρα πολλές προκλήσεις, κυρίως όσον αφορά τη βελτίωση των ενεργειακών χαρακτηριστικών αυτών των αλγορίθμων. Αυτό, αν συνδυαστεί με το γεγονός ότι η εισαγωγή νέων υπηρεσιών στην έξυπνη οικία αυξάνει την πολυπλοκότητα αυτών των αλγορίθμων, αυτό σημαίνει ότι αυξάνονται και οι προκλήσεις όσον αφορά στην εκτέλεση αυτών των αλγορίθμων. Γενικά, εστιάζουμε στην ανάπτυξη ευφυών αλγορίθμων, όπως είναι αλγόριθμοι νευρονικών δικτύων ή αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης, πάνω σε συσκευές με περιορισμένους πόρους, είτε ως προς την επεξεργαστική ισχύ, είτε ως προς τη διαθέσιμη μνήμη που υπάρχει πάνω σε αυτές τις συσκευές. Αλεξάνδρα, κλείδωσε τις πόρτες. Βασικός μας στόχος είναι να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα στην οποία θα μπορούμε τόσο να εξελίξουμε την τεχνολογία, όσο και να αναπτύξουμε συνέργειες είτε με άλλα ιδρύματα είτε με άλλους φορείς. Αλεξάνδρα, τελικά να παντρευτεί κανείς ή να μην παντρευτεί. Δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη γι' αυτό.